Μάθημα 1. Summer Camp Incitement. Είμαι τόσο ενθουσιασμένος για την καλοκαιρινή κατασκήνωση. Θα κοιμηθεί σε μια καμπίνα με άλλα παιδιά. Ακούγεται σαν μια φανταστική εμπειρία. Εκεί θα κάνει πολλούς νέους φίλους. Απολύτως. Θυμάμαι τις μέρες της καλοκαιρινής μου κατασκήνωσης. Ήταν τόσο διασκεδαστικό. Ποιες δραστηριότητες περιμένεις περισσότερο? Ανυπομονώ για τις ιστορίες της φωτιάς και το κολύμπι στη λίμνη. Αυτά είναι τα καλύτερα. Είχατε μια αγαπημένη ιστορία με φωτιά? Ναι, επρόκειτο για ένα φάντασμα που στοίχιωνε τις κατασκηνώσεις. Αυτό ακούγεται τρομακτικό και συναρπαστικό. Πραγματικά ήταν. Ελπίζω να απολαμβάνει το χρόνο της και να δημιουργεί καταπληκτικές αναμνήσεις. Μάθημα 2. Παροχές ξενοδοχείου. Πολλά από αυτά τα ξενοδοχεία παρέχουν μια πλήρη γκάμα υπηρεσιών και ψυχαγωγίας. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Για τι είδους υπηρεσίες μιλάμε? Ορισμένα από αυτά διαθέτουν 4.000 ή 5.000 τετραγωνικά πόδια χώρου σπα. Εκπληκτική επιτυχία. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Ένα σπα ακούγεται σαν ο τέλειος τρόπος για να χαλαρώσετε. Επιπλέον, έχουν συχνά πισίνες, γυμναστήρια και εστιατόρια στις εγκαταστάσεις. Είναι τόσο βολικό. Κάνει τα πάντα πιο ευχάριστα για τους επισκέπτες. Ακριβώς. Μπορείτε να περάσετε υπέροχες διακοπές χωρίς να φύγετε από το ξενοδοχείο. Έχετε μείνει σε τέτοια ξενοδοχεία στο παρελθόν? Ναι, και ήταν μια καταπληκτική εμπειρία. Θέλω να επιστρέψω. Μάθημα 3. Διασκέδαση παιδικής χαράς. Μετά το σχολείο, τα αγόρια συνήθως παίζουν στην παιδική χαρά ή παίζουν baseball. Αυτό ακούγεται σαν πολύ διασκεδαστικό. Πιστεύετε ότι απολαμβάνουν τον χρόνο τους έξω? Απολύτως. Ο καθαρός αέρας και η άσκηση είναι εξαιρετικά για τα παιδιά. Είναι σημαντικό για αυτούς να έχουν χρόνο να παίξουν και να κοινωνικοποιηθούν. Ναι. Τους βοηθά να αναπτύξουν φιλίες και δεξιότητες ομαδικής εργασίας. Έχετε συμμετάσχει ποτέ στα παιχνίδια τους? Έχω. Είναι μια έκρηξη που τρέχει μαζί τους. Βάζω στοίχημα ότι είναι. Το να παίζετε παιχνίδια σας κρατά νέους στην καρδιά. Οριστικά. Μου αρέσει να βλέπω τον ενθουσιασμό τους ενώ παίζουν. Μάθημα 4. Επιλογές μόδας. Αυτά τα ρούχα φαίνονται σαν να είναι άβολα. Συμφωνώ. Η μόδα πρέπει πάντα να είναι να νιώθεις καλά, όχι απλώς να δείχνεις ωραία. Ακριβώς. Μου αρέσει να φοράω το τζιν μου. Είναι πάντα άνετα και κομψά. Τα τζιν είναι κλασικά. Συνδυάζονται σχεδόν με τα πάντα. Ναι. Επιπλέον, μπορείτε να τα ντύσετε εύκολα πάνω ή κάτω. Ποιος είναι ο αγαπημένος σας τρόπος για να διαμορφώσετε το τζιν σας? Μου αρέσει να τα συνδυάζω με ένα απλό μπλουζάκι και ένα μπλέιζαρ για casual εμφάνιση. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μου αρέσει να τα φοράω με ένα ζεστό πουλόβερ. Το άνετο είναι το κλειδί. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι για ψώνια για μερικά νέα ρούχα. Μάθημα 5. Δημόσια ευθύνη. Κανένας άνδρας ή γυναίκα δεν κέρδισε ποτέ με δημόσια δαπάνη το δημόσιο μέχρι. Αυτό είναι ένα σημαντικό σημείο. Αντανακλά τις ευθύνες μας απέναντι στην κοινωνία.
Απολύτως. Όλοι πρέπει να συνεισφέρουν θετικά στην κοινότητα. Ναι, και είναι σημαντικό να διασφαλιστεί ότι οι δημόσιοι πόροι χρησιμοποιούνται με σύνεση. Πιστεύετε ότι οι άνθρωποι κατανοούν τη σημασία αυτής της αρχής? Το ελπίζω. Είναι απαραίτητο για τη διατήρηση της εμπιστοσύνης στους δημόσιους θεσμούς. Ακριβώς. Η διαφάνεια και η λογοδοσία είναι το κλειδί. Ας συζητήσουμε τρόπους με τους οποίους μπορούμε να ενθαρρύνουμε υπεύθυνες δαπάνες στην κοινότητά μας. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε μια συζήτηση γι' αυτό. Μάθημα 6. Επιλογές διακόσμησης σπιτιού. Όταν επιλέγετε διακόσμηση, είναι σημαντικό να αναζητάτε αυτό που ταιριάζει με τη διακόσμηση του δωματίου σας. Καλό σημείο. Θέλω να συνδυάζεται όμορφα με το υπάρχον στυλ μου. Ακριβώς. Θα πρέπει να αισθάνεται συνεκτικό και άνετο. Έχετε κάποια συγκεκριμένα χρώματα ή θέματα στο μυαλό σας? Σκέφτομαι μια ουδέτερη παλέτα με μερικές αναδύσεις χρώματος. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μου αρέσει το πως τα ουδέτερα μπορούν να δημιουργήσουν μια χαλαρωτική ατμόσφαιρα. Ναι. Και η προσθήκη χρώματος δίνει ζωή στο χώρο. Πάμε για ψώνια μαζί. Θα ήθελα πολύ να σας βοηθήσω να βρείτε τα τέλεια κομμάτια. Θα το εκτιμούσα αυτό. Είναι πάντα διασκεδαστικό να διακοσμείς με έναν φίλο. Μάθημα 7. Αντισυσμική ανθεκτικότητα. Τα κτίρια πρέπει να αντέχουν σε ισχυρούς σεισμούς, ειδικά στην Ιαπωνία. Ναι, αυτό είναι κρίσιμο δεδομένης της σεισμικής δραστηριότητας της περιοχής. Στις αρχές του 21ου αιώνα εισήχθησαν πολλές καινοτομίες. Για τι είδους καινοτομίες μιλάμε? Οι μηχανικοί ανέπτυξαν νέα υλικά και σχέδια για να ενισχύσουν τη σταθερότητα. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Η ασφάλεια πρέπει να είναι πάντα κορυφαία προτεραιότητα. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πώς εξελίσσεται η τεχνολογία για ασφάλεια. Θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα για αυτές τις προόδους της μηχανικής. Ας ερευνήσουμε μαζί. Είναι σημαντικό θέμα. Μάθημα 8. Ενημερώσεις ειδήσεων. Για σας, παρακολουθείτε τα πρόσφατα νέα. Ναι, προσπαθώ να ενημερώνομαι. Τι σου τράβηξε την προσοχή? Πρόσφατα, έγινε μεγάλη συζήτηση για τις περιβαλλοντικές πολιτικές. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Είναι ένα κρίσιμο θέμα που αφορά όλους. Απολύτως. Νομίζω ότι πρέπει να αναλάβουμε δράση τώρα. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να υποστηρίζουμε βιώσιμες πρακτικές. Ας μιλήσουμε για το τι μπορούμε να κάνουμε για να υποστηρίξουμε αυτές τις πρωτοβουλίες. Ναι. Κάθε μικρή προσπάθεια μετράει για να κάνετε τη διαφορά. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εργαστώ μαζί για τρόπους ευαισθητοποίησης. Μάθημα 9. Περιπέτειες κατασκήνωσης. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα, αλλά ίσως ξεκινήσω από το πολυκατάστημα στο κέντρο της πόλης. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Τι ψάχνετε να αγοράσετε για καλοκαιρινή κατασκήνωση? Χρειάζομαι εξοπλισμό για κάμπινγκ, όπως έναν υπνόσακο και ίσως κάποια παιχνίδια στην ύπαιθρο. Αυτά είναι απαραίτητα. Είστε ενθουσιασμένοι που κοιμάστε σε μια καμπίνα? Οριστικά.
Ανυπομονώ να το ζήσω με φίλους. Και εκεί θα κάνετε πολλούς νέους φίλους. Το ελπίζω. Η κατασκήνωση είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συναντήσετε ανθρώπους. Απολύτως. Έχετε ξαναπάει σε καλοκαιρινή κατασκήνωση? Όχι, θα είναι η πρώτη μου φορά. Είμαι λίγο νευρικός αλλά κυρίως ενθουσιασμένος. Μάθημα 10. Έβρεση χαμένων αποσκευών. Πόσος χρόνος χρειάζεται συνήθως για να βρεθούν οι χαμένες αποσκευές? Μπορεί να χρειαστούν έως και 24 ώρες, αλλά θα συνεχίσουμε να ελέγχουμε για ενημερώσεις. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Δεν θα ήθελα να μείνω χωρίς τα πράγματά μου για πολύ καιρό. Καταλαβαίνω. Είναι απογοητευτικό, ειδικά αν φτάσετε σε μια νέα πόλη. Ακριβώς. Έχετε κάποιες συμβουλές για ταξίδια μόνο με χειραποσκευή? Ναι. Το φως συσκευασίας μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στην αποφυγή αυτής της κατάστασης. Θα πρέπει να το εξασκήσω. Ποια είναι η στρατηγική σας για τη συσκευασίας? Μου αρέσει να κάνω μια λίστα και να επιμείνω σε πολυχρηστικά ρούχα. Αυτό ακούγεται έξυπνο. Σίγουρα θα το δοκιμάσω την επόμενη φορά. Μάθημα 11. Εναλλακτικές αγορές. Αν δεν το βρω σε αυτό το κατάστημα, θα ρωτήσω κάποιον αν ξέρει που αλλού μπορώ να το βρω. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Μερικές φορές, το προσωπικό μπορεί να σας κατευθύνει στο σωστό μέρος. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορεί να γνωρίζουν για εκπτώσεις ή εκπτώσεις. Έχετε τσεκάρει και ηλεκτρονικά καταστήματα? Δεν το έχω κάνει ακόμα, αλλά θα έπρεπε. Οι ηλεκτρονικές αγορές μπορεί να είναι τόσο βολικές. Ναι, και συχνά έχει μεγαλύτερη επιλογή από τα φυσικά καταστήματα. Θα εξετάσω και τις δύο επιλογές. Είναι καλό να έχετε ένα εφεδρικό σχέδιο. Οριστικά. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια για να βρείτε κάτι. Το εκτιμώ αυτό. Μπορεί να σε πάρω σε αυτή την προσφορά. Μάθημα 12. Αλλαγές στην επικοινωνία. Παρατήρησα κάποιες αλλαγές στην επικοινωνία σας τελευταία. Οριστικά. Νιώθω μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση όταν εκφράζω τις σκέψεις μου τώρα. Αυτό είναι φανταστικό. Τι πιστεύεις ότι σε βοήθησε να βελτιωθείς? Έχω εξασκηθεί στην ομιλία πιο συχνά, ειδικά σε ομαδικές ρυθμίσεις. Αυτό κάνει μεγάλη διαφορά. Η εξάσκηση είναι το κλειδί για την απόκτηση αυτοπεποίθησης. Ναι. Προσπαθώ επίσης να ακούω περισσότερο, κάτι που με βοηθά να ανταποκρίνομαι καλύτερα. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Η καλή επικοινωνία έχει να κάνει με την ισορροπία. Ακριβώς. Αισθάνομαι περισσότερο ασχολούμενος με συζητήσεις τώρα. Ας συνεχίσουμε να στηρίζουμε ο ένας τον άλλο στις επικοινωνιακές μας δεξιότητες. Μάθημα 13. Δραστηριότητες μετά το δείπνο. Μετά το δείπνο, τι κάνετε συνήθως? Μου αρέσει να μαγειρεύω πιάτα με stir-fry. Είναι γρήγορες και νόστιμες. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μου αρέσει επίσης να μαγειρεύω, ειδικά όταν είναι εύκολο. Ναι. Το stir-fry είναι τέλειο για τη χρήση των λαχανικών που έχουν απομείνει. Ποια υλικά σας αρέσει να συμπεριλαμβάνετε στα σάφρες σας? Συνήθως προτιμώ τις πιπεριές, τα καρότα και τον μπρόκολο.
Αυτές είναι καλές επιλογές. Μου αρέσει να προσθέτω λίγο τόφου για πρωτεΐνη. Απολύτως. Αποτελεί ένα καλά στρογγυλεμένο γεύμα. Ας περάσουμε σύντομα μαζί μια ξεκούραστη βραδιά. Μάθημα 14. Αγορές αξεσουάρ. Έχετε κάποιο αξεσουάρ στο μυαλό σας για να συνδυάσετε το φόρεμα? Ναι, σκέφτομαι μερικά απλά σκουλαρίκια και ένα ωραίο κλατς. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τα αξεσουάρ μπορούν πραγματικά να βελτιώσουν ένα ντύσιμο. Ακριβώς. Θέλω όλα να ταιριάζουν τέλεια. Έχεις σκεφτεί ακόμα τα παπούτσια σου? Σκέφτομαι μερικά κομψά διαμερίσματα. Η άνεση είναι το κλειδί για μένα. Είναι μια έξυπνη επιλογή. Θέλετε να απολαύσετε το χρόνο σας χωρίς ενόχληση. Ναι. Ας δούμε μερικά καταστήματα μαζί για τα τέλεια κομμάτια. Θα μου άρεσε πολύ. Η αγορά αξεσουάρ είναι πάντα διασκεδαστική. Μάθημα 15. Συμβουλές εκμάθησης γλωσσών. Θα πρέπει να προσπαθήσετε να μάθετε μερικές βασικές φράσεις στη γλώσσα τους. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Δείχνει σεβασμό στον πολιτισμό τους. Ακριβώς. Κάποια άλλη συμβουλή θα προτείνατε? Μπορεί επίσης να βοηθήσει να σπάσει ο πάγος όταν γνωρίζεις νέους ανθρώπους. Ναι, η παρακολούθηση ταινιών ή εκπομπών σε αυτή τη γλώσσα μπορεί επίσης να είναι χρήσιμη. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Κάνει τη μάθηση πιο ελκυστική. Επιπλέον, θα παίρνετε φυσικά την προφορά και την αργκό. Σίγουρα θα το δοκιμάσω. Η μάθηση μέσω της ψυχαγωγίας είναι εξαιρετική. Ας προγραμματίσουμε μια κινηματογραφική βραδιά με μερικές ξένες ταινίες. Μάθημα 16. Ονειρεύομαι παραλίες. Θα ήθελα να επισκεφτώ μια τροπική παραλία κάποια μέρα. Τι λέτε για εσάς? Αυτό ακούγεται υπέροχο. Έχω ακούσει ότι η Χαβάη είναι όμορφη. Ναι, έχω ακούσει καταπληκτικά πράγματα για τις παραλίες εκεί. Τα ηλιοβασιλέματα και το τοπίο πρέπει να κόβουν την ανάσα. Πραγματικά είναι. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω κολύμβηση με αναπνευστήρα και σερφ. Αυτές οι δραστηριότητες ακούγονται συναρπαστικές. Θα ήθελα να συμμετάσχω μαζί σας. Ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε τις διακοπές των ονείρων μας. Ναι. Μπορούμε να ερευνήσουμε τις καλύτερες παραλίες και δραστηριότητες μαζί. Δεν μπορώ να περιμένω. Θα είναι μια περιπέτεια που θα θυμάστε. Μάθημα 17. Επιλογές σχεδιασμού κήπου. Μερικοί άνθρωποι αισθάνονται ένοχοι ή άγνοια για τις φυσικές προτιμήσεις τους για πιο παραδοσιακά σχέδια για έναν μικρό κήπο. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Γιατί νομίζεις ότι είναι αυτό? Νομίζω ότι είναι επειδή νιώθουν πίεση να ακολουθήσουν τις τάσεις αντί για τα ένστικτά τους. Αυτό είναι λογικό. Είναι σημαντικό να δημιουργήσετε έναν χώρο που να φαίνεται προσωπικός. Ακριβώς. Ένας κήπος πρέπει να αντικατοπτρίζει το γούστο και το στυλ σας. Έχετε σκεφτεί τι θέλετε στον κήπο σας? Θα μου άρεσε ένας συνδυασμός λουλουδιών και μερικά άνετα καθίσματα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ας συλλάβουμε μερικές ιδέες μαζί. Θα το εκτιμούσα αυτό. Θα με βοηθήσει να δημιουργήσω τον κήπο των ονείρων μου. Μάθημα 18. Θέματα ασφάλειας. Μπορεί να είναι δύσκολο, αλλά είναι απαραίτητο για την ασφάλεια όλων. Απολύτως. Σε τι ακριβώς αναφέρεσαι?
Εννοώ τη διασφάλιση της στήρησης όλων των διαδικασιών κατά τον προγραμματισμό εκδηλώσεων. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Η ασφάλεια πρέπει πάντα να προηγείται. Εκτυπώσατε τη λίστα ελέγχου σας για την προετοιμασία της εκδήλωσης. Όχι ακόμα, αλλά θα το κάνω. Η κατοχή μιας λίστας ελέγχου βοηθάει τα πάντα να είναι οργανωμένα. Ναι. Είναι εύκολο να παραβλέψεις λεπτομέρειες χωρίς μία. Ας εξετάσουμε τη λίστα ελέγχου μαζί για να βεβαιωθούμε ότι καλύπτουμε τα πάντα. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Η ομαδική εργασία το κάνει πιο εύκολο. Μάθημα 19. Εξερευνώντας τα παραδοσιακά τρόφιμα. Μου αρέσει να δοκιμάζω παραδοσιακό φαγητό από άλλη χώρα ενώ ταξιδεύω. Ναι και εγώ. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να ζήσετε την τοπική κουζίνα. Ακριβώς. Σας δίνει μια γεύση του πολιτισμού και της κληρονομιάς. Ποιο είναι το καλύτερο παραδοσιακό πιάτο που έχετε δοκιμάσει μέχρι τώρα? Νομίζω ότι ήταν η παέγια στην Ισπανία. Ήταν τόσο γευστικό και φρέσκο. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω αυθεντικό ρόμα στην Ιαπωνία. Σίγουρα πρέπει. Κάθε μπολ λέει τη δική του ιστορία. Θα φτιάξω μια λίστα με τα πιάτα που θέλω να δοκιμάσω στο επόμενο ταξίδι μου. Φοβερή ιδέα. Η εξερεύνηση του φαγητού είναι ένα από τα καλύτερα μέρη του ταξιδιού. Μάθημα 20. Προκλήσεις κανόε. Ακόμη και τα μεγάλα κανό δεν ήταν αρκετά μεγάλα για να χωρέσουν ένα φορτίο σιταριού. Αυτό είναι εκπληκτικό. Τι έκανε τη μεταφορά εμπορευμάτων τόσο δύσκολη? Τα ορμητικά νερά και οι καταράκτες σήμαιναν ότι τα αγαθά συχνά δεν μπορούσαν να μετακινηθούν εύκολα. Μπορώ να φανταστώ. Η φύση μπορεί να είναι αρκετά εμπόδιο για τις μεταφορές. Ναι, απαιτούσε καινοτόμες λύσεις για να γίνουν τα πράγματα. Βρήκαν ποτέ αποτελεσματικούς τρόπους για να ξεπεράσουν αυτές τις προκλήσεις? Το έκαναν. Οι βελτιώσεις στην τεχνολογία βοήθησαν στη μεταφορά με την πάροδο του χρόνου. Αυτό είναι συναρπαστικό. Οι ιστορικές προκλήσεις συχνά οδηγούν σε μεγάλες προόδους. Ακριβώς. Μαθαίνοντας για αυτές τις ιστορίες, ζωντανεύει η ιστορία. Μάθημα 21. Προγραμματισμός γευμάτων. Γεια, τελειώσατε τον εβδομαδιαίο προγραμματισμό του γεύματός σας? Όχι, όχι ακόμα. Ακόμα σκέφτομαι τι να φτιάξω. Αυτό είναι κατανοητό. Μπορεί να είναι δύσκολο να αποφασίσεις μερικές φορές. Ναι. Θέλω να συμπεριλάβω υγιεινές επιλογές, αλλά και να το κρατήσω ενδιαφέρον. Ίσως θα μπορούσατε να δοκιμάσετε νέες συνταγές για να εμπλουτίσετε τα πράγματα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα μπορούσα να αναζητήσω μερικά διασκεδαστικά πιάτα στο διαδίκτυο. Απολύτως. Το μαγείρεμα μπορεί να είναι μια διασκεδαστική περιπέτεια. Ας ανταλλάξουμε συνταγές μόλις τακτοποιήσω το σχέδιό μου. Θα μου άρεσε πολύ. Είναι πάντα ωραίο να μοιράζεσαι ιδέες για γεύματα. Μάθημα 22. Ζητήματα αποζημίωσης. Ο έλεγχος είναι τόσο αυστηρός που δεν υπάρχει καμία αποζημίωση. Αυτό ακούγεται απογοητευτικό. Ποιος είναι ο λόγος πίσω από αυτό? Είναι η διατήρηση της δικαιοσύνης και η αποφυγή κατάχρησης πόρων. Καταλαβαίνω, αλλά μπορεί να είναι δύσκολο για όσους επηρεάζονται. Ακριβώς. Μπορείτε να προτείνετε κάποιες εναλλακτικές που θα μπορούσαμε να εξετάσουμε.
Ίσως θα μπορούσαμε να εξερευνήσουμε τις επιλογές υποστήριξης της κοινότητας για όσους έχουν ανάγκη. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Οι κοινοτικές πρωτοβουλίες μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Ναι. Ας σκεφτούμε μερικούς τρόπους για να βοηθήσουμε μαζί. Ανυπομονώ. Η συνεργασία μπορεί να αποφέρει εξαιρετικά αποτελέσματα. Μάθημα 23. Εσωτερική κυπουρική. Σκεφτόμουν να δημιουργήσω έναν εσωτερικό κήπο στο σπίτι μου. Ακούγεται υπέροχη ιδέα. Τι σας ενέπνευσε να ξεκινήσετε? Θέλω να φέρω λίγο πράσινο στο εσωτερικό και να απολαύσω φρέσκα βότανα για μαγείρεμα. Τα φρέσκα βότανα ακούγονται υπέροχα. Τι φυτά έχετε στο μυαλό σας? Σκέφτομαι βασιλικό, μέντα και ίσως μερικά μικρά λουλούδια για χρώμα. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές. Ξέρετε που να αγοράσετε τα φυτά? Σκοπεύω να επισκεφτώ ένα τοπικό νηπιαγωγείο αυτό το Σαββατοκύριακο. Αυτό είναι ένα τέλειο σχέδιο. Πάμε μαζί. Θα ήθελα να σας βοηθήσω να επιλέξετε. Θα το εκτιμούσα αυτό. Θα είναι διασκεδαστικό να ψωνίζετε μαζί φυτά. Μάθημα 24. Ιστορία των μεταφορών. Πολλοί άνθρωποι ζουν έξω από την πόλη και οδηγούν πίσω στη δουλειά από τη δεκαετία του 1920. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι όθησε αυτή την τάση, πιστεύετε? Πιστεύω ότι οφειλόταν κυρίως στην ανάγκη για πιο προσιτές κατοικίες. Αυτό είναι λογικό. Περισσότερος χώρος είναι ελκυστικός για οικογένειες. Ναι, αλλά αύξησε και την κυκλοφοριακή συμφόρηση στην πόλη. Αληθείς. Οι δημόσιες συγκοινωνίες θα μπορούσαν να συμβάλλουν στην ανακούφιση. Ακριβώς. Έχετε δει νέες εξελίξεις στη δημόσια συγκοινωνία? Άκουσα ότι σχεδιάζουν να επεκτείνουν τις γραμμές του μετρό σύντομα. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Είναι σημαντικό να βελτιωθεί η προσβασιμότητα. Μάθημα 25. Εβδομαδιαία προετοιμασία γευμάτων. Γεια σου. Έχεις τελειώσει ακόμα τον εβδομαδιαίο προγραμματισμό των γευμάτων σου? Όχι, όχι ακόμα. Ακόμα σκέφτομαι τι να φτιάξω για την εβδομάδα. Αυτό είναι απολύτως κατανοητό. Μπορεί να είναι λίγο συντριπτικό. Ναι. Θέλω να συμπεριλάβω υγιεινές επιλογές, αλλά και να το κρατήσω ενδιαφέρον. Ίσως θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε μερικές νέες συνταγές μαζί αυτή την εβδομάδα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Το να μαγειρεύετε μαζί το κάνει πάντα πιο διασκεδαστικό. Απολύτως. Ας μοιραστούμε μερικές ιδέες και ας δούμε τι αρέσει και στους δύο. Θα μου άρεσε πολύ. Είναι πάντα εμπνευσμένο να μαγειρεύεις με κάποιον άλλο. Ας το κάνουμε σύντομα μαγειρική βραδιά. Μάθημα 26. Περιορισμοί πολιτικής. Είναι ατυχές, αλλά δεν υπάρχει αποζημίωση λόγω αυστηρού ελέγχου. Αυτό ακούγεται απογοητευτικό. Ποιο είναι το σκεπτικό πίσω από αυτή την απόφαση? Αποσκοπεί στη διασφάλιση της δικαιοσύνης και στην αποφυγή κατάχρησης πόρων. Καταλαβαίνω, αλλά μπορεί να είναι δύσκολο για όσους επηρεάζονται. Ακριβώς. Μπορείτε να προτείνετε εναλλακτικές λύσεις που θα μπορούσαν να βοηθήσουν. Ίσως θα μπορούσαμε να εξερευνήσουμε πρωτοβουλίες υποστήριξης της κοινότητας. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Οι προσπάθειες της κοινότητας μπορούν πραγματικά να κάνουν τη διαφορά. Ναι.
Ας σκεφτούμε τρόπους με τους οποίους μπορούμε να υποστηρίξουμε όσους έχουν ανάγκη. Είμαι ενθουσιασμένος που θα δουλέψουμε μαζί σε αυτό. Μάθημα 27. Majestic Tigers. Οι τίγρεις ήταν εξίσου μεγάλες και δυνατές, με κίτρινες και μαύρες ρίγες. Ακούγεται απίστευτο. Οι τίγρεις είναι τόσο μεγαλοπρεπή πλάσματα. Πραγματικά είναι. Η δύναμη και η χάρη τους είναι συναρπαστική. Έχετε δει ποτέ ένα από κοντά? Ναι, είδα ένα σε ένα καταφύγιο άγριας ζωής και μου κόβει την ανάσα. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Το να τους παρακολουθούσα από κοντά πρέπει να ήταν καταπληκτικό. Πραγματικά ήταν. Ένιωσα μια βαθιά εκτίμηση για τη φύση. Ας προγραμματίσουμε μαζί μια επίσκεψη σε ένα καταφύγιο άγριας ζωής. Ακούγεται σαν φανταστική ιδέα. Θα ήθελα πολύ να πάω μαζί σας. Μάθημα 28. Αλλαγές ιδιοκτησίας γης. Αυτή η γη ανήκε σε μερικούς πλούσιους ιδιοκτήτες. Πραγματικά, τι συνέβη για να αλλάξει αυτή η κατάσταση? Οι ιδιοκτήτες αποφάσισαν ότι θα μπορούσαν να βγάλουν περισσότερα χρήματα στη γη. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Το ανέπτυξαν για κάτι συγκεκριμένο. Ναι, το μετέτρεψαν σε πολυτελείς κατοικίες και επαγγελματικούς χώρους. Εκπληκτική επιτυχία. Αυτή είναι μια μεγάλη αλλαγή από την παραδοσιακή χρήση γης. Ακριβώς. Άλλαξε σημαντικά τη δυναμική της κοινότητας. Θα ήθελα να μάθω περισσότερα για το πώς αυτές οι αλλαγές επηρεάζουν τους κατοίκους της περιοχής. Ας ερευνήσουμε αυτό το θέμα μαζί. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε αυτές τις εξελίξεις. Μάθημα 29. Κοινοτική υποστήριξη. Τα νοσοκομεία και τα άρρωστα παιδιά συχνά βασίζονται στην κοινοτική υποστήριξη. Ναι, οι περιβαλλοντικές ανησυχίες και η αντιστοίχηση της κοινοτικής επιχορήγησης είναι ζωτικής σημασίας. Είναι υπέροχο να βλέπεις κοινότητες να ενώνονται για τόσο σημαντικούς σκοπούς. Απολύτως. Κάθε μικρή προσπάθεια μετράει για να κάνετε τη διαφορά. Έχετε συμμετάσχει ποτέ σε κάποιο πρόγραμμα προβολής της κοινότητας? Ναι, έχω προσφερθεί εθελοντικά σε τοπικά νοσοκομεία και το βρήκα πολύ ικανοποιητικό. Αυτό ακούγεται ικανοποιητικό. Θα ήθελα πολύ να συμμετάσχω σε κάτι τέτοιο. Ας αναζητήσουμε επερχόμενες εκδηλώσεις, στις οποίες μπορούμε να συμμετέχουμε μαζί. Είμαι ενθουσιασμένος που θα συμμετάσχω και θα βοηθήσω. Μάθημα 30. Προετοιμασία ταξιδιού. Μην ξεχάσετε να ελέγξετε και τις απαιτήσεις βίζας. Φυσικά. Θα φτιάξω μια λίστα ελέγχου για να παραμείνω οργανωμένος. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Το να έχεις τα πάντα σε τάξη κάνει τα ταξίδια λιγότερα οχωτικά. Ναι, και βοηθά στην αποφυγή τυχόν εκπλήξεων της τελευταίας στιγμής. Έχετε ταξιδέψει στο εξωτερικό στο παρελθόν? Ναι, έχω. Η προετοιμασία εκ των προτέρων με βοήθησε πραγματικά να απολαύσω την εμπειρία. Μπορώ να φανταστώ. Ας προγραμματίσουμε μαζί το επόμενο ταξίδι μας. Θα μου άρεσε πολύ. Ο προγραμματισμός μαζί θα το κάνει ακόμα πιο διασκεδαστικό. Απολύτως. Ανυπομονώ να εξερευνήσω νέα μέρη μαζί σας. Μάθημα 31. Δραστηριότητες διαλύματος. Στο μάθημα των Αγγλικών, μαθαίνουμε πολλά πριν από το διάλειμμα.
Ναι. Την ώρα του διαλύματος, τα κορίτσια παραλείπουν περπατούν στην παιδική χαρά. Θυμάμαι πόσο συναρπαστικό ήταν να παίζεις παιχνίδια με φίλους κατά τη διάρκεια του διαλύματος. Κι εγώ. Ήταν ένα μεγάλο διάλειμμα από τις σπουδές. Είχες κάποιο αγαπημένο παιχνίδι που σου άρεσε να παίζεις? Ναι, μου άρεσε να παίζω tag. Ήταν πάντα τόσο διασκεδαστικό. Η ετικέτα ήταν κλασική. Μου άρεσε επίσης να παίζω ποδόσφαιρο με τους φίλους μου. Ήταν οι καλύτερες εποχές. Ένιωθα υπέροχο να είσαι δραστήριος και ξέγνιαστος. Ας αναπολούμε πιο συχνά τις σχολικές μας μέρες. Φέρνει όμορφες αναμνήσεις. Μάθημα 32. Επικυρώσεις επωνυμίας. Καλή ιδέα. Οι εγκρίσεις τους θα ενίσχυαν σημαντικά την εικόνα της επωνυμίας μας. Απολύτως. Η συνεργασία με influencers μπορεί να προσεγγίσει ένα ευρύτερο κοινό. Ναι, και προσθέτει αξιοπιστία στα προϊόντα μας επίσης. Έχετε εντοπίσει πιθανούς παράγοντες επιρροής για να συνεργαστείτε? Έχω μερικά στο μυαλό μου. Ευθυγραμμίζονται καλά με τις αξίες της επωνυμίας μας. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι σημαντικό να επιλέξουμε τη σωστή εφαρμογή για την εικόνα μας. Ναι. Οι αυθεντικές συνεργασίες τείνουν να έχουν καλύτερη απήχηση στους καταναλωτές. Ας ετοιμάσουμε μια πρόταση για να τους προσεγγίσουμε με τις ιδέες μας. Οριστικά. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως αυτό μπορεί να ανεβάσει την επωνυμία μας. Μάθημα 33. Ευρεία συνεργασία. Είναι σημαντικό αυτό να συλληφθεί στην ευρύτερη δυνατή βάση. Συμφωνώ. Θα πρέπει να περιλαμβάνει όλα τα μέρη για να διασφαλίσει διαφορετικές προοπτικές. Ακριβώς. Μια συνεργατική προσέγγιση μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερες λύσεις. Έχετε σκεφτεί ποιος πρέπει να εμπλακεί σε αυτή τη συζήτηση? Ναι, νομίζω ότι πρέπει να προσκαλέσουμε εκπροσώπους από διάφορους τομείς. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Οι διαφορετικές απόψεις μπορούν να εμπλουτίσουν τη συζήτηση. Ας φτιάξουμε μια λίστα πιθανών συμμετεχόντων στους οποίους πρέπει να απευθυνθούμε. Μεγάλος. Ανυπομονώ να δω πώς θα εξελιχθούν αυτές οι συζητήσεις. Και εγώ. Μαζί, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αποτελεσματικά τα ζητήματα. Μάθημα 34. Σχεδιασμός κηδιών. Πολλοί άνθρωποι σχεδιάζουν τη δική τους κηδεία πριν πεθάνουν. Αυτή είναι μια στοχαστική προσέγγιση. Μπορεί να βοηθήσει στην ανακούφιση από το άγχος των αγαπημένων προσώπων. Ακριβώς. Τους επιτρέπει να επιλέξουν πώς θέλουν να τους θυμούνται. Φαντάζομαι ότι χρειάζεται πολύ θάρρος για να σκεφτείς τέτοια θέματα. Ναι, αλλά μπορεί επίσης να είναι ένας ανακουφιστικός τρόπος για να εξασφαλίσουν ότι οι επιθυμίες τους θα εκπληρωθούν. Συμφωνώ. Συνήθως, γίνονται προσπάθειες να γίνει η υπηρεσία κατάλληλη για τη ζωή τους. Είναι ένας όμορφος τρόπος να τιμήσετε την κληρονομιά τους και να γιορτάσετε τη ζωή τους. Απολύτως. Θα πρέπει να έχουμε πιο ανοιχτές συζητήσεις για αυτό το θέμα. Ναι. Η κατανόηση αυτών των επιλογών μπορεί να βοηθήσει τις οικογένειες σε δύσκολες στιγμές. Μάθημα 35. Ιστορική σημασία. Το μουσείο παρουσιάζει την ιστορία της πόλης και έχει αντικείμενα από διαφορετικές εποχές. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Μου αρέσει να μαθαίνω για την τοπική ιστορία. Ναι,
Μας βοηθά να κατανοήσουμε πως το παρελθόν διαμορφώνει το παρόν μας. Έχετε επισκεφθεί πρόσφατα το μουσείο? Το έκανα. Είχαν μια ειδική έκθεση για την ίδρυση της πόλης. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τέτοια εκθέματα ζωντανεύουν πραγματικά την ιστορία. Συμφωνώ. Είναι εκπληκτικό να βλέπεις αντικείμενα από κοντά. Ας προγραμματίσουμε μια επίσκεψη μαζί. Θα ήθελα να το εξερευνήσω μαζί σας. Απολύτως. Θα είναι διασκεδαστικό να μοιραστούμε τις σκέψεις μας για τα εκθέματα.